Γεια σας. Κύριος Ντάφκι εδώ. Αυτό το βιντεάκι είναι αφιερωμένο καθαρά για την Νικόλ Ταφάκ, όπως την ξέρετε όλοι. Τι να πω, δεν ξέρω. Απλά η κοπέλα είναι... Βασικά δεν είναι τίποτα. Το παίζει. Αλλά την κράζει όλη η Ελλάδα. Με ποιο νόημα το έκανε αυτό? Δεν ξέρω, τι να σου πω. Απλά σε κράζει όλο το Facebook πρώτον. Βγαίνεις έξω και σε βρίζουν όλοι. Ή το άλλο ρε φίλε, η Νικόλ Ταφάκ θα πάει στο μόλ. Καταρχάς είμαι ο Ζήκος Εξκίνγκ. Βασικά ναι. Παιδιά, η Νικόλ Ταφάκ, γάμω τη πουτάνα μου, λοιπόν, θα πάει στο μόλ. Μπράβο. Να φέρουμε γιορτάκια. Τι γεύση? Όχι, αυτό το είπε ο Μάνος. Μη γευματάκες, το πουτάνο! Ναι. Sorry. Είσαι κοντοπούτανο. Τι συζητάμε αγόρι μου? Για την Νικόλ Ταφάκ φίλε. Συγγνώμη. Τις μπέρδεψες. Το κοντοπούτανο είναι με το κοινομάδα. Α, ναι. Sorry. Άλλη από εκεί. Πώς την είπαμε ρε φίλε? Μελαχνή κοκκινομάδα, μπράβο αυτή. Μπράβο. Πού πας? Πού? Μαλάκα τη λέει ο κόσμος και τρομάζει. Σε βλέπει ο κόσμος και τρομάζει. Και μαζί σου θα ανεβάσει καινούργιο βίντεο. Μαλάκα τι λες? Ανεβάζεις καινούργιο βίντεο. Πεθαίνει κόσμος. Στα αρχίδια μας. Να σου πω απλά. Τι να σου πω? Λες θα ανεβάσεις καινούργιο βίντεο. Τότε να γίνετε famous. Άμα θες να γίνεις Δεν γίνεται famous. Δεν γίνεται θες. Ναι. Δεν γίνεται. Δεν το έχεις. Δεν το έχεις. Σας τράζει όλο το Facebook. Ναι. Σας ξέρει ακόμη και η αδερφή μου που είναι 8 χρονών. Ναι. Ακόμα ρε μαλάκα, στέλνει δύο μάφια ρε φίλε. Η Νικόλ Ταφάκ είναι famous, όλοι την κράζουνε. Στέλνει δύο μάφια. Πού πας? Μελαχνή κοκκινομάλα. Κοπέλα μου. Η στιγμή είναι απερίγραπτη Η αγόρι μου. στιγμή είναι απερίγραπτη, δηλαδή. Έλα. Βαρά το κεφάλι μου. Γιατί? Όχι ρε φίλε. Κάτσε ρε φίλε, να θυμηθώ τον έρωτά μου ρε φίλε. Ποιος ήταν ο έρωτας μου στο δημοτικό? Σίμος! Ο Σίμος, ναι. Παιδιά, Κοπέλα μου. σκέφτηκα. Τι σου φταίει ο Σίμος? Τι σου φταίει ρε μαλάκα? Κομπλέ παιδί είναι. Φλόρος είναι δεν λέμε, αλλά είναι κομπλέ παιδί. Ναι. Θα γυρίσει να κοιτάξει εσένα ο Σίμος. Έσαι θα κοιτάξει μωρό μου. Συγγνώμη, μωρό μου την είπα. Ωραία. Θα με κράξουν και εμένα τώρα, κάτσε, κοίτα. Θα μας κράξουν ρε μαλάκα. Μαλάκα, έλα. Ναι λοιπόν. Το θέμα Νικόλ Ταφάκ! Μπράβο. Τώρα άλλο θέμα. Γιατί κοπέλα μου, σε χώρισε ο Λευτέρης? Σε χώρισε. Σου αφαιρώνει ένα τραγουδάκι, τώρα μισό λεπτάκι. Να τους φάλουμε ρε φίλε το τραγουδάκι. Έλα ρε φίλε. Πέψανε τη βάρκα και δεν στα να πάμε από τσετάρικα. Στον ουρανό με γέλασε τα αστέρι και δεν θα σου λευτέρι. Μα την αυγή που η μέρα θα χαράξει, να σου τα παραγγελάκι. Με γαμάει. Σε πως θα πάρεις το παλιό μου το Δευτέρι. Λευτέρι. Εντάξει, τέλος. Και μετά πάει άλλη φάση ρε φίλε. BBC και έτσι. Αλλά το καλύτερο. Κοίτα! Μαλάκα, η Δήμητρα. Όχι ρε φίλε. Ναι. Έλα αγάπη μου. Γιατί? Ρε αγόρι μου, μην κλέβεις ατάκες ρε φίλε, μην κλέβεις ατάκες. Μα εγώ βγάζω βίντεο στο YouTube για σένα, για πάρτι σου λιώνω. Μα σ' αγαπάω. 2 μέρες σχέση.
Σ' αγαπάω, δεν μπορώ μακριά, θα πεθάνω άμα μ' αφήσεις θα πεθάνω. Περίμενε λίγο, μίλα έτσι ρε φίλε. Μίλα έτσι γάμο. Έλα, τι κάνεις τώρα που ήταν γάμο τι. Το παιδί σε γουστάρει. Σε γουστάρει. Γιατί είσαι ωραίος κατώ! Ωραίος κατώ! Μάλιστα πολύ ωραίος κατώ. Πάντως άμα θες αύριο πέρα να το φίλε μου. Εντάξει. Ναι. Πώς με λένε στο facebook. Ζήμπρος εσύ. Θα τα κάνεις αγόρι μου, περίμενε. Ναι ρε. Εντάξει, και που λέει, ναι. Άντε. Τι είσαι τώρα την πουτάνα. Θα σε πάρω εγώ μετά, εντάξει. Μοίρα. Έλα ρε φίλε. Και έτσι Μου διάλεγα. λέει θέλω να τελειώσετε. Όχι ρε φίλε. Πώς μπορεί να το κάνει. Ξέρω εγώ μωρέ. Ω, παρμάλαρα. Λοιπόν τα φά κοπέλα μου. Αυτοκτόνα. Με λαχνή κοκκινομάλα. Βάλτο στον πάτο. Βάλτε στον πάτο μπας και ρεμίσεις. Και εσύ λοιπόν τα φάτ πάρε καμιά πίπη μπας και το βουλώσει γιατί μας τα έχεις κάνει. Να! Γαμώτο! Λοιπόν, αυτά έχουμε να πούμε. Κύριος Δάσκου 2, το βιντεάκι Ζήπος θα κάνουμε Δασκήν. for fun. Γεια σας.